Όταν ψάχνεις plus size ρούχα, πρέπει να είσαι σίγουρη για τις αγορές σου. Η Lady Lola είναι εδώ για να σου εγγυηθεί ότι το προϊόν που θα παραλάβεις θα είναι σίγουρα στις διαστάσεις σου και θα είναι αντάξιο των προσδοκιών σας όσον αφορά τη ραφή αλλά και την ποιότητα των υφασμάτων. Κάτι που είναι άξιο να σημειωθεί είναι ότι στο site μας υπάρχει αναλυτικότατο μεγεθολόγιο για κάθε ρούχο. Αυτό σημαίνει ότι μετρώντας τις διαστάσεις σας, στήθος, μέση και γλουτούς, μπορείτε να βρείτε ακριβώς το νουμεράκι σας. Φυσικά και εμείς είμαστε εδώ για να σας βοηθήσουμε με ένα τηλέφωνο ή ένα μήνυμα. Επειδή όμως το κάθε πατρόν διαφέρει, δεν θέλω να πηγαίνετε τυφλά στο κάθε νούμερο. Θέλω να μπαίνετε στο site, να βλέπετε το ρούχο που σας αφορά και να κοιτάτε το αντίστοιχο μεγεθολόγιο. Και αν στο site μας δεις ένα ρούχο που σου αρέσει, αλλά δεν υπάρχει στο νούμερό σου, δεν θέλω να πανικοβάλλεσαι, με ένα τηλέφωνο ή ένα μήνυμα, δίνοντάς μας ακριβώς τις διαστάσεις σου, μπορούμε να το φτιάξουμε στα μέτρα σου. Και το καλύτερο σου το κράτησα για το τέλος. Αν ένα ρούχο δεν αφορά ειδική παραγγελία και είναι άμεσα διαθέσιμο, η παραγγελία σου ετοιμάζεται επί τόπου από εμάς, φεύγει την ίδια μέρα και μέσα στις επόμενες 3 μέρες είναι ήδη στα χέρια σου. Και όλα αυτά μπορείς να τα βρεις στα φυσικά μας καταστήματα στη Νέα Ιωνία Αμοχώστου 24, στην Ηλιούπολη Μάρκου Μπότσαρη 5 και για εσένα που είσαι εκτός Αττικής, ladylola.gr. Και να θυμάσαι, εξυπηρετούμε γυναίκες από 80 έως 180 κιλά.